Λοιπόν, χάσανε σχεδόν τις βαλίτσες μας, είχαν καθυστέρηση, περιμέναμε 45 λεπτά να βγούνε. Αλλά τα πήραμε. Γιατί κάποιες άλλες από το Παρίσι χάθηκαν και τώρα πάμε να τις τυλίξουμε και να πάμε στις αναχωρήσεις για να πάμε να βρούμε την πτήση μας. Chaque fois que tu m'appelles, je ne réponds pas, je ne réponds pas. Et chaque fois que tu me vois, je ne te vois pas, je ne te vois pas. Tu n'es qu'un loup, tu n'es qu'un loup. Sarah, tu n'es qu'un loup, tu n'es qu'un loup. Πώς νιώθεις που είσαι στο Όσλο? Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έτσι όπως πήγαμε από το παράθυρο. Δεν έχει κρύο, αλλά δεν έχει και ζέστη. Εγώ ήμουν business class επειδή δεν είχαν αρκετές θέσεις και μας βάλανε μπροστά και ανέβαιναν τα πόδια της καρέκλας ψηλά και είχε μαξιλάρι, τα πάντα. Αυτά. Τώρα πάμε να πάρουμε το λεωφορείο ή τρένο, δεν ξέρω, για να πάμε μέσα στο Όσλο. Λέγεται Σοκολάντεν Μπρόντε ή κάπως έτσι. Νομίζω σημαίνει ψωμί με σοκολάτα. Chaque fois que tu m'attrapes, je me tais pas, je me tais pas. Et chaque fois, je ne viens pas. Tu ne comprends pas, tu ne comprends pas. Tu n'es qu'un loup, tu n'es qu'un loup. Sarah, tu n'es qu'un loup. Regarde à toi. Oh, the wind whistles down the cold dark street tonight, and the people they were dancing to the music vibe, and the boys just the girls in their hair, while the shouting men who just sit way over there. And the songs they get louder, each one better than before. Είναι 8 παρά, 7 και 59 8 παρά. Γιατί έλυσε το κινητό μου το βράδυ και δεν μπήκε το ξυπνητήρι που είχα βάλει για τις 7.30. Ετοιμαστήκαμε. Να δείξουμε και τα fit μας. Και τους μαλλίους. Λοιπόν, είμαστε στο σταθμό στο Όσλο και περιμένουμε το λεωφορείο μας για να πάμε στο path μας. Λοιπόν, παιδιά, εδώ βλέπετε real life, τι μάλλον να γράφει το college essay της μέσα στο λεωφορείο. Αυτή είναι η σκηνή μας και κινούμε αλλού μόλις τη στήσαμε και την πασαλώσαμε. Και το συνεχώς που θα μένουμε. So cute. Γεια σας. Φαίνομαι. Λοιπόν, είμαστε μέσα στη σκηνή και βρέχει. Και εδώ είναι η Άννα που ράβει τα σηματάκια. Κάνε focus, αγάπη μου. Να το. Και πισάνω, να το, τα σηματάκια. Λοιπόν, ράβουμε τα σηματάκια από το Roverway. Τελειώνουμε γιατί θέλουμε να κοιμηθούμε κιόλας. Καληνύχτα. Πες καληνύχτα. Ναι, κλείστο. And you're singing the song, singing this is your life. And you wake up in the morning and your head feels just the stars. Where you gonna go, where you gonna go, and where you gonna sleep tonight. And you're singing the song, singing this is your life. And you wake up in the morning and your
en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Τα γκούρια. Πάρε. Μου κλείνεις το πλάνο. Είναι δυνατό το αγόρι μου. Όλο το χαλάς. Je ne sais plus que voy a hacer, je suis perdu. Que corazón, mi corazón. Me gusta la moto, me gustas tú. Δεν ήταν, το καταλαβαίνεις. Δεν ήταν. Είμαστε Στην θυσίες. παροχή, στην άξο. Σταμάτα. Ό,τι μας χαίρεσαι. Me gustas tú, me gusta la Όλοι noche. όχι. Λοιπόν, δεν κάνει focus. Βγάλω το background από πίσω. Το background θέλουμε. Το background. Είμαστε στο καράβι. Στο ferry Στο boat. ferry. Και εδώ θα σας μιλήσουν λίγο τα παιδιά. Λοιπόν, θα Καλό σας μιλήσω. κουράγιο. Καλή χρονιά, χρόνια πολλά. Ωραία, Χριστός Ανέστης, Χριστός αληθώς. Ανέστη, αληθώς Ανέστη. Φύγαμε τώρα και αν επιζήσουμε, επιζήσαμε. Πάμε στο long hike. Γιατί είμαστε ντούκια. Στην Γαλλία εμείς. Εμείς είμαστε πάρα πολύ καλοί. Κάνε μια δήλωση. Ποια είναι η δήλωση? Η δήλωση Τέλειωσε η γραβιέρα είναι η δήλωση. για κάποιο λόγο δεν μπορώ να καπνίσω αυτό το πλοίο. Μην το θυμηθώ ότι τέλειωσε η γραβιέρα. Όχι, δεν το θυμηθώ. Λοιπόν, είμαστε εδώ πριν την πορεία και κοιτάμε πώς είναι όλοι πριν την πορεία. Και Εγώ είμαι πολύ καλά. Πώς είναι όλοι μετά την Εσύ πορεία. θες τη γραβιέρα σου, σταμάτα. Εγώ θα είμαι καλύτερα μετά την πορεία. Έτσι από την τώρα. Είναι Μετά την πορεία. Πώς νιώθουμε? Παιδιά! Ρε, το τελευταίο Bomba μας class. πήγε. Είχες να έρθω. Αλλά ενθουσιασμένος είναι. Perdu. Que corazón, mi corazón. Καλημέρα παιδιά. Είναι 7 και 40. Ναι, 25 Ιουλίου. Είναι Πέμπτη. Αύριο είναι η τελευταία μέρα στο Path. Και μετά θα πάμε στο Main Camp. Και θα μας κάνουμε την πορεία. Το πόδι μου εγώ δεν τα νιώθω αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχουν, είναι ζελεδάκια. Σήμερα θα κάνουμε κάτι στη θάλασσα, δεν ξέρω ακριβώς τι. Και αυτά. Μπείτε, όλοι μαζί. Πάμε. Radio Reloj. Μ' ακούς. 5 de la mañana. Μισό, θα πω μετά. Μήνυμα Ναταλίας. Να πω κάτι για Αν την πέσει το κάμερα. αεροπλάνο να ξέρεις αγαπάω. Είμαστε Νορβηγία και περνάμε πάρα πολύ ωραία εμείς οι Ελληνάρες. Αυτά. Ελληνάρες. Σοφή. Δεν έχω καμία δήλωση. Αύριο. Δεν καταλαβαίνω, όμως επιμένω. Άκουσα το demo και είπαν όλοι flow. Τι να πούνε τώρα, χορεύει όλη η χώρα. Τους ρώτησαν αν στο χωριό τους είχαν reggaeton. Λοιπόν, τερασάκι. Ένα popcorn από το δοχείο ξεπηδάει και άλλο ένα παρέα θα τους κάνει. Τώρα τι τη βάζει, τι που κλαίνει. Αυτό δεν είναι τίποτα. Δεν το έπιασα. Δύο.
πατάμε. Τα γυαλιά και τα γυαλιά σου. Τα γυαλιά στο αυτό, εκεί πέρα. Λοιπόν, φτάσαμε στο main camp μετά από 12 ώρες στο λεωφορείο. Καλημέρα και από εμάς. Είμαστε εδώ με τον Νίκη. Bonjour. Bonjour. Είναι δρόμος ο οποίος χρησιμοποιείται. Αυτά. Και πάμε να εξερευνήσουμε το camp μας. Παιδιά, εδώ χαλαρά στο Roverway, μόλις πήγαμε popcorn, πορτοκαλάδα, μόλις τελειώσαμε να φτιάχνουμε βραχιολάκια, εδώ βλέπετε και τη μαλλιού, και πολύ χαλαρά τρώμε και πάμε να φάμε μεσημεριανό. Τι δηλαδή μεσημεριανό, ένα σάντουιτς, αλλά ναι, ούτε γάτα ούτε ζημιά. Λοιπόν, εδώ ετοιμαζόμαστε να δούμε την επόμενη βλακεία brain rot της Λίλης. Ρία, οροφάτε! Ρία! Oh no! Παιδιά, κοιτάξτε, έχουμε καταλήξει να τρώμε με όλο αυτό το ψωμί. Εδώ τρώει η Λίλη πατάτες βραστές με κάτι γιαούρτι και πατατάκια μέσα, γιατί δεν έχει καμία απολύτως γεύση. Νομίζω ψητές. Ψητές, τέλος πάντων. Εδώ ταυλάρα. Είμαστε στην πρώτη ώρα ανταλλαγής και βλέπετε εδώ πόσα πράγματα έχουμε. Το φυσάκι να το φέρω. Όμορφα. Να σου πω κάτι. Και αυτή τη μαντήλα θα θέλαμε. Όχου. Λοιπόν, είμαστε στην όμορφη γειτονιά στο Στάβαγγε, δεν θυμάμαι πώς λέγεται, αλλά φαίνεται πάρα πολύ όμορφη και τα κτίρια είναι πολύ όμορφα, πολύ ωραία χρώματα. Εκεί έχει μία γάτα που φοράει κολλιέ Gucci.
Βλέπετε. Λοιπόν, είμαστε στο McDonald's, τρώμε για μια προεκλογικό φαγητό, το οποίο είναι McDonald's. Η Μαλού πήρε 2 McChicken και εγώ πήρα ένα vegetarian. Πάμε για το και... Tú di que la liga la mata, muñeca metiste la pata. Deja ese paquete, si a ti te ganaste la ñata. Busquen alcohol, la tipa se trancó. Parece que le falta aceite, ese motor. Λοιπόν, μόλις γυρίσαμε από το Στάβαγγερ, είμαστε πτώμα και λογικά πτώμα, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και θα πάμε να κάνουμε μπάνιο και θα πρέπει να συναντήσουμε τα πράγματα, γιατί πήραμε πάρα πολλά πράγματα. Όπως βλέπετε εδώ. Και πράγματα που έχει μέσα στην τσάντα της Μαλούς. Εδώ παιδιά με τη Λίλη καθόμαστε, περιμένουμε το λεωφορείο να έρθει να μας πάρει, έχουμε ξεπαγιάσει. Θα σας πει τώρα μερικά λόγια αυτή. Δεν έχω να πω το τρελό. Δεν έχω δει κανένα λόγο. Πάρα πολύ. Εντάξει, πάμε εδώ. Πάμε στους άλλους να μας πούμε κανένα λόγο. Πού είναι οι άλλοι? Θα μας πείτε κανένα λόγο για την κατάστασή μας αυτή τη στιγμή. Ναι, περιμένω εδώ στο μαλάκι σημαίνω. Εδώ και τόσο να φύγετε, βρωμόπεδα, δεν φεύγετε. Πάμε να εσύ φταίς. Θυμωμένη, χαρούμενη. Τέλος γίνω σπίτι μου να φάω. Όχι. Κάτι βρωμάει. Πεινάω, κρυώνω, κατουργέμαι, θέλω κακάκια. Να κοιμηθώ. Θέλω τη μαμά μου. Τέλεια, μπράβο. Doggy style. Δεν υπάρχει καλύτερο πράγμα σε αυτή τη ζωή από το τσάι, στο τσάι, τα γάλα και τα άσχημα. Είναι η ερωτηματία. Τελευταία πτήση. Finally. Δεν μπορώ άλλο. Είμαστε εδώ για τις 5 το πρωί. Δεν μπορώ άλλο. Πάμε επιτέλους στη Θεσσαλονίκη. Slay. Doggy style.